Λοιπόν, να σας δείξω λιγάκι. Θα χρησιμοποιήσω αυτή την κάμερα με την οποία γράφω. Θα είναι λίγο το βίντεο πρόχειρο, αλλά ξαναλέω είναι unplugged. Δηλαδή, βλέπετε live τι γίνεται. Είναι και λίγο ακατάστατο το μέσα λόγω του unboxing. Λοιπόν, θα σας δείξω λιγάκι πώς τα έχω συνδέσει. Λοιπόν, η οθόνη έχει την υποδοχή, εδώ είναι το καλώδιο το HDMI, ακουμπάει στο μετατροπέα που σας είπα πριν και κουμπώνει στο display port. Ένα USB εδώ είναι για το πληκτρολόγιο που θα χρησιμοποιήσω. Αν έχετε ασύρματο ποντίκι πληκτρολόγιο μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε, τα αναγνωρίζει. Και ένα καλώδιο USB, αυτό εδώ, το οποίο το βάζει από εδώ σε μια USB και στην οθόνη από πίσω, στην αντίστοιχη θύρα, εδώ, το μικρό που φαίνεται το καλώδιο, που θα είναι για το touch. Αλλά δεν το έχω ανοίξει ακόμα, θα το δούμε παρέα. Και έχω βάλει από κάτω εδώ, μπαίνει η κάρτα. Δείτε το στο βίντεο σε κάποιο άλλο βίντεο πώς μπαίνει η κάρτα και πώς λέμε τη φλασάρουμε για να τη βάλουμε και να λειτουργήσει. Και τώρα λογικά θα πρέπει να ξεκινήσει σωστά. Είναι και το που είναι το καλώδιο του ρεύματος. Μπαίνει εδώ στο Nvidia, σε αυτήν την υποδοχή και ξεκινάει αυτόματα. Κάτι που ξέχασα να πω, ότι όταν τώρα το ξεκινάω για πρώτη φορά, όταν βγει ας πούμε το πρώτο version της εφαρμογής και φαίνεται εδώ στην οθόνη, ας πούμε, μπορούμε να επικοινωνήσουμε, μαζί με τον αδερφό μου τώρα, σήμερα το βράδυ, έτσι σκεφτόμαστε να κάνουμε λίγο brainstorming για το πώς όλα αυτά τα components, δηλαδή η οθόνη και το Nvidia θα μπορέσει να γίνει compact, δηλαδή να είναι μία συσκευή, να φτιαχτεί μια θήκη κλπ. Οπότε επειδή έχει ο αδερφός με έναν 3D εκτυπωτή, βρήκαμε σχέδια για να φτιάξουμε μια θήκη για το Nvidia, το οποίο θα κουμπώσει πίσω από την οθόνη και αντίστοιχα θα υπάρχουν και θα φτιάξουμε και κάποιες βάσεις, γιατί το setup θα πρέπει να είναι να μπαίνει σε μια βάση που να είναι ψηλά και να μπορεί ο άνθρωπος που το χρειάζεται, ο ασθενής, να το έχει στο ύψος στο ματιό του για να επικοινωνεί. Οπότε δεν μπορεί να μένει στο τραπέζι, πρέπει να είναι σε σωστό σημείο. Λοιπόν, μιας και είμαστε έτσι, ας το ξεκινήσω, ας το βάλω στην πρίζα. Θα βάλω αυτό εδώ. Κάμερα. Λέω, τα βίντεο αυτά θα ανέβουν έτσι πραγματικά, χωρίς ναι, αρκεί να σας πω ότι αυτό εδώ πάει στην οθόνη. Sorry. Έκανα λάθος. Είναι και λίγο σκοτάδι, γιατί προφανώς έχει βραδιάσει και δεν μ' άρεσε κατά. Λοιπόν, το power είναι κάτω. Okay. Εδώ κάτω μπαίνει το power της οθόνης. Η οθόνη πήρε ρεύμα, καλό. Και θα ανοίγω αυτό εδώ.
Λοιπόν, βρήκα και το καλό του της Nvidia, οπότε άντε και καλή μας επιτυχία. Το μιστράκι πήρε μπροστά. Πήρε και το πληκτρολόγιο. Τώρα πολύ πιθανό η οθόνη για να ανάψει έχει κουμπάκι on-off πίσω.